Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Σήμερα θα κάνω το πρώτο μου βιντεάκι και θα κλέψω σπίτια στο Brookhaven. Έχω ακούσει ότι αν κάνεις ένα like και ένα subscribe θα εμφανιστούν κάτι αστεράκια. Δοκίμασέ το και πες μου αν δούλεψε. Πάμε στο βίντεο. Λοιπόν, αυτό που θα χρειαστούμε είναι αυτή η σακούλα. Δεν ξέρω τι είναι. 1 hour later. Μπήκα. Όχι. Με βλέπω. Είναι μέσα. Πρέπει να καυτώ κάπου στην τουαλέτα. No. Ευχαριστώ. Όχι, τώρα πώς μου κυνηγητά στο σπίτι. Run. Είναι πολύ παράξενο. Παμ. Το πήρα. Όχι, όχι, άσε με. Ναι, πήρα τα λεφτάκια. Όχι, πήρα τα λεφτάκια. Εντάξει. Πρώτη μας επιτυχία! Γιουπι! Να το δω. Τι κάνω. Ωραία, μπήκα. Όχι, γιατί είναι αυτή εδώ ντυμένη έτσι και κρατάει και λουλούδια. Παναγία μου, και αυτός είναι ο άντρας της, τι φάση. Δεν ξέρω τι βάζει. Weird. Παράξενο. Τι φάση. Τι φάση. Είναι αυτή. Εντάξει, εγώ φεύγω, για. Λοιπόν. Τι φάση. Flashback. Τι φάση. End of flashback. Γιατί μου τα δίνει τα λούδια. Δεν έχω ιδέα που είναι το χρηματοκιβώτιο αυτός και δεν μοιάζει. Λοιπόν, πρέπει να βρω άλλο σπίτι, δηλαδή. Αυτό φαίνεται να είναι ωραίο σπιτάκι. Ωραία, μπήκα. Α, είναι ένα πολύ απλό σπιτάκι. Γιατί όμως είναι όλες οι κουρτίνες. Τις έχουν κλείσει τέλος πάντων τις κουρτίνες. Δεν έχω ιδέα, μήπως απαγάγουν παιδιά. Πείτε με ένα. Λοιπόν. Μάτια. Εδώ είναι. Όχι, δεν θέλω. Άσε. Παμ. Λεπτάκια. Ναι, πήρα. Όχι, με σκότωσε. Όχι. Βοήθεια. Όχι. Του πήρα τα λεφτάκια όμως, αλλά με έδειξε. Να δείτε, σε αυτό τώρα δεν μπορώ να μπω. Αλλά του έκλεψα τα λεφτάκια.
Όχι, δεν μπορώ. Θα κλέψω άλλο ένα τελευταίο σπίτι και μετά θα σας αποχαιρετήσω. Αυτή την είχα δει και πριν. Παναγία μου. Επειδή δεν έχει άλλα σπίτια, ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο μου. Γεια!